Χαίρετε. Για τη διάγνωση βλαβών στα ηλεκτρονικά είναι απαραίτητα τα όργανα μέτρησης. Ωστόσο, υπάρχουν φορές που η βλάβη μπορεί να είναι ορατή. Οφείλω να σας προειδοποιήσω πως δεν είναι κάτι συχνό. Επίσης, αν ένα εξάρτημα έχει φτάσει στο σημείο να καταρρεύσει σε τέτοιο βαθμό, ενδέχεται το πρόβλημα να έχει εξαπλωθεί και σε άλλα εξαρτήματα. Μπορεί αυτή να μην ήταν η αρχική βλάβη, αλλά η συνέπειά της. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να δηλώσω αποποίηση ευθυνών. Η προσπάθεια επισκευής σε ένα ηλεκτρονικό κύκλωμα απαιτεί τεχνικές γνώσεις. Αν επιχειρήσετε να το επισκευάσετε μόνοι σας, το κάνετε με δική σας ευθύνη. Λοιπόν, ξεκινάμε με το βασικό εξάρτημα που είναι η πλακέτα. Αν δούμε ρογμές ή σπασίματα σε μία πλακέτα, αυτό πιθανότατα έχει προέλθει από πτώση. Πιο ευαίσθητες είναι οι πλακέτες από βαγγελίτη. Η πτώση προκαλεί μεγάλο σοκ στην πλακέτα και εκτός από κομμένες μπάρες μπορεί να υπάρχουν και ξεκολλημένα εξαρτήματα. Αν οι κομμένες μπάρες είναι λεπτές και πυκνές, κάνουν την επισκευή της εφιαλτική. Αν η πλακέτα έχει σημεία με πράσινο του οξυδωμένου χαλκού, η πλακέτα έχει εκτεθεί σε πυκνή υγρασία ή νερό και για μεγάλο διάστημα. Με το θαλασσινό νερό η οξύδωση μπορεί να εμφανιστεί ακόμα γρηγορότερα και πιο έντονα. Η ζημιά που μπορεί να έχει γίνει είναι κομμένες μία ή περισσότερες μπάρες και διαρροή στην πλακέτα, προβλήματα που μπορεί να οδηγήσουν συχνά σε αντικατάσταση ολόκληρης της πλακέτας. Κάποιες άλλες φορές μπορεί να έχει περάσει υψηλό ρεύμα από την πλακέτα. Σε αυτή την περίπτωση, από τη θερμοκρασία θα δούμε κομμένες ή και ανασηκωμένες μία ή περισσότερες μπάρες. Το βερνίκι θα έχει σπάσει και από μέσα ο χαλκός από τη θερμότητα θα έχει εμφανίσει ηριδισμούς στην επιφάνειά του. Ατμοί χαλκού ενδέχεται να έχουν κολλήσει πάνω στην πλακέτα περιμετρικά της βλάβης. Στο σημείο διακοπής της μπάρας μπορεί να εμφανιστεί σε κάθε μεριά ένα μπαλάκι που μοιάζει σαν υπόλοιμα ηλεκτροκόλλησης. Πριν την επιδιόρθωση πρέπει οπωσδήποτε να αναζητηθεί η αιτία. Μπορεί να υπάρχει κάποιο βραχικυκλωμένο εξάρτημα ή ακόμα η αιτία να είναι εξωτερική. Σε πλακέτες THT μονής όψης, αν σε κάποια κόλληση δούμε κυκλική ρογμή γύρω από το πόδι του εξαρτήματος, πιθανόν το εξάρτημα να έχει αποκολληθεί. Συμβαίνει συχνότερα σε βαριά εξαρτήματα και όταν η ποιότητα της κόλλησης είναι κακή. Ηλεκτρολιτικοί πυκνοτές. Το φυσιολογικό σχήμα του πυκνοτή είναι κυλινδρικό. Αν έχει φουσκώσει η επίπεδη επιφάνεια στο πάνω μέρος, τότε ο πυκνοτής χρειάζεται αντικατάσταση. Έτσι λοιπόν να θυμάστε. Καρούμπαλο στην κεφαλή, κακά ματάτα για τον πυκνοτή. Αυτό μπορεί να συνοδεύεται από διάρρηξη στις πτυχές που έχει στο πάνω μέρος και έκρηση υγρών. Ίχνη στεγνωμένων υγρών πάνω στην πλακέτα περιμετρικά ενός ηλεκτρολιτικού πυκνοτή, που μπορεί να συνοδεύεται από μια περίεργη μυρωδιά σαν ξεθυμασμένη κολόνια, επίσης δείχνουν ότι το συγκεκριμένο εξάρτημα έχει πρόβλημα. Κάποιες φορές, αν υπάρξει βραχικύκλωμα μέσα στον πυκνοτή, ενδέχεται το αλουμινένιο περίβλημά του να εκτοξευθεί κάπου μέσα στο χώρο. Αν συμβεί αυτό, ο χώρος μοιάζει σαν να έχει γεμίσει υφασμάτινες ίνες που ανήκουν στο διηλεκτρικό του πυκνοτή. Προσοχή! Μην πετάξετε το περίβλημα. Τα στοιχεία που αναγράφει είναι σημαντικά για την αντικατάσταση του πυκνοτή. Πυκνοτής πολυεστέρα. Σπάνια χαλάει και ακόμα σπανιότερα το δείχνει. Αν βρίσκεται σε κύκλωμα υψηλής τάσης, υπάρχει μια αμυδρή πιθανότητα να έχει καταρρεύσει το διηλεκτρικό. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να διωγγωθεί και ίσως σκουρίνει στο κέντρο του από υπερθέρμανση. Πυκνοτές τανταλίου. Αυτοί οι πυκνοτές το δείχνουν εύκολα ότι καταστράφηκαν. Συνήθως ένα μέρος τους οι ολόκληροι καίγονται και ξεχωρίζουν φυσικά από την καρβουνίλα. Ποινία. Για να το δείξει οπτικά ένα ποινίο πως έχει πρόβλημα, πρέπει να περάσει υπερβολικά υψηλό ρεύμα από μέσα του. Σε αυτή την περίπτωση το ποινίο καίγεται και θα φαίνεται μαύρο και ίσως σε κάποια σημεία να φαίνεται ο χαλκός, αφού από την υψηλή θερμοκρασία θα έχει αποκολληθεί το ξεφλουδισμένο βερνίκι. Ταυτόχρονα το ψημένο βερνίκι θα αναδύει μια αηδιαστική οσμή. Σε ποινία που έχουν πυρήνα από φερρίδι μπορεί να σπάσει από κρούση και φαίνεται αφού θα λείπει κομμάτι. Αντιστάσεις. Για τις αντιστάσεις άνθρακα το δείχνουν μόνο όταν καούν. Αλλά τότε έχετε δύο μεγαλύτερα προβλήματα. Το ένα είναι να βρείτε την αιτία που έκαψε την αντίσταση, ποτέ δεν καίγεται μόνη της, και το άλλο, που είναι και το δυσκολότερο, να βρείτε μέσα στα αποκαΐδια την τιμή της αντίστασης για να την αντικαταστήσετε. Σε ορισμένες περιπτώσεις, όταν το ρεύμα είναι πολύ υψηλό και η αντίσταση πολύ χαμηλή,
δεν προλαβαίνει να καεί και μπορεί να εμφανίσει ένα δυσδιάκριτο σκάσιμο σε κάποιο σημείο. Στις αντιστάσεις σείσματος, επειδή το περίβλημα είναι κεραμικό, φαίνονται δυσκολότερα τα σημάδια καταστροφής. Αν περνά για ώρες υψηλό ρεύμα από μέσα τους, μπορεί να καφετήσει λίγο το υλικό. Πιο πιθανό τα τυπωμένα γράμματα να προδώσουν τη βλάβη, αφού με την υπερθέρμανση ξεθοριάζουν. Βαρίστορ. Άλλο ένα εξάρτημα που καταστρέφεται από υψηλό ρεύμα. Τα οπτικά σημάδια είναι να ξεφλουδίσει, να σκιστεί, να σπάσει στα δύο ή και να εκραγεί. Και πάλι τα κομμάτια πρέπει να μην απορριφθούν προτού αναγνωριστούν οι τιμές του εξαρτήματος. Ασφάλειες. Αν είναι γυάλινες, όπου το σειρματάκι τους είναι ορατό, φαίνεται αν είναι κομμένο. Αν στο γυαλάκι έχει κολλήσει μαύρη κάπνα από μέσα ή το κομμένο σειρματάκι έχει σχηματίσει μπαλάκι στην άκρη του, τότε έχει περάσει υψηλό ρεύμα και πρέπει οπωσδήποτε να αναζητήσετε την αιτία πριν την αντικαταστήσετε. Ημιαγωγή. Αυτό αφορά ολοκληρωμένα κυκλώματα, αλλιώς microchip, όλα τα είδη τρανζίστορ και διόδους. Ρογμές, σπασίματα, κρατήρες, καρούμπαλα, ανομοιόμορφοι ηριδισμοί ή ο συνδυασμός κάποιων από αυτά στο πλαστικό περίβλημα σημαίνει καμένος ημιαγωγός. Πόδια μαυρισμένα ή αν έχει αποκαλυφθεί ο χαλκός, εικόνα που είναι διαφορετική από τα υπόλοιπα εξαρτήματα της πλακέτας, πάλι σημαίνει καμένος ημιαγωγός. Στα θηρίστορ και τα τράιακ τύπου βίδας, αν στο σημείο που βγαίνει η κάθοδος το πλαστικό περιμετρικά έχει ανοίξει κάνοντας το πόδι να παίζει, τότε υπάρχει μηχανική βλάβη και πρέπει να αντικατασταθεί άμεσα. Διαφορετικά, αν κοπεί, θα περάσει όλο το ρεύμα μέσα από την πύλη με ανυπολόγιστες συνέπειες για το υπόλοιπο κύκλωμα. Σε γυάλινα εξαρτήματα όπως κρυσταλλοδιόδους και ζένερ, αν το κόκκινο χρώμα τους εσωτερικά έχει ξεθοριάσει, τότε έχει προκύψει υπερθέρμανση από υπερβολικό ρεύμα που πιθανότατα έχει προκαλέσει βλάβη. Η υπερθέρμανση μπορεί να σπάσει και το γυαλί χωρίζοντάς το σε δύο κομμάτια. Αν το γυαλί έχει ραγίσει ενώ το χρώμα είναι ζωντανό, το πρόβλημα έχει προκύψει από πτώση ή κρούση. Σε κάθε περίπτωση, η θράψη ενός εξαρτήματος δυσχεραίνει την αναγνώρισή του. Ρελέ. Στα ρελέ με διάφανο κάλυμα, αν υπάρχει κολλημένη κάπνα εσωτερικά κοντά στην επαφή, ενδέχεται η ζημιά να βρίσκεται εκεί ακριβώς. Αν το κάλυμα ανεξαρτήτως χρώματος έχει παραμορφωθεί ή τρυπήσει από υψηλή θερμοκρασία, σίγουρα δεν είναι καλό σημάδι για το ρελέ. Μπαταρία. Αν έχει διωγγωθεί ή χάνει υγρά, δεν χρειάζεται περαιτέρω έλεγχος. Πρέπει να αντικατασταθεί. Όπως αντιλαμβάνεστε, υπάρχουν και ορατές βλάβες που δυστυχώς συχνά συνοδεύονται από μεγαλύτερα προβλήματα, όπως η αναγνώριση του εξαρτήματος και η αιτία που το προκάλεσε. Αυτά από μένα. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.